Κάθε μέρα ξεκινάει με τις μικρές μου ιεροτελεστίες, γιατί πριν δώσω ενέργεια στους άλλους, χρειάζεται πρώτα να γεμίσω τη δική μου ψυχή. Τον αγαπημένο μου ελληνικό καφέ, το πρωινό, με τη προσευχή και το θυμίαμα που δίνω ευλογία στο σπίτι μου και λίγο αργότερα στο success. Εδώ δεν είναι ένας απλός χώρος, είναι ενέργεια, αγάπη και δύναμη. Όταν ανοίγω το success δεν ανάβαθμα φώτα, ξυπνά ένας ολόκληρος κόσμος. Το Success Fitness Boutique δεν είναι απλά γυμναστήριο, είναι ο δικός σου παράδεισος. Ένας τόπος πολυτέλειας και ευεξίας, όπου δυναμώνεις το σώμα σου και βρίσκεις χαλάρωση για το μυαλό και την ψυχή σου. Σε μόλις 25 λεπτά μπορείς να αλλάξεις τα πάντα. Το σώμα σου, τη διάθεσή σου, την αυτοπεποίθησή σου. Εδώ το EMS δεν είναι μόνο τεχνολογία, είναι εμπειρία, μια ιεροτελεστία δύναμης και ανανέωσης. Το Success Lifestyle δεν τελειώνει στο γυμναστήριο, είναι κομμάτι της ζωής σου, στη διατροφή, στη φροντίδα, στον τρόπο που μιλάς στον εαυτό σου. Η αληθινή πολυτέλεια δεν είναι πράγματα, είναι το πώς επιλέγεις να ζεις την κάθε μέρα. Η μεγαλύτερη μας δύναμη, το Success Family, εδώ δεν είσαι ποτέ μόνος σου. Αυτή είναι μια μέρα μαζί μας, μια μέρα γεμάτη πολυτέλεια, χαμόγελα και δύναμη. Το Success Fitness Boutique είναι ο τόπος όπου το σώμα, το μυαλό και η ψυχή σου συναντιούνται. Και αν το νιώθεις και εσύ, τότε η στιγμή σου είναι τώρα. Γιατί η αρχή είναι πάντα μια απόφαση μακριά.